Έλα, άντε για να σε κάνω και παρέα. Άντε να ξημερώσω. Λοιπόν, ωραίο. Καλώς. Καλά δεν τα είπα. Ναι. Αφού δεν πήγα να ανάψω και λίγο. Μου βελέ. Στη Μασονική στο Άκαλα, από τα μακριά. Έτσι καταντήσαμε τώρα. Λοιπόν, να μην... Το μηγαίνεται να μην κλείσουμε τώρα. Όπαπα. Αυτό το βλέπω, εδώ εκεί το βλέπω. Λοιπόν, εκεί αυτό. Και πάω. Κάπου να ήτανε, συνεχίζω. Λέω, η μαυροφόρα μπορεί να κλάβησε το μαύρο στο σατανικό. Άκουνα και είπα πίσω από την παράκληση τώρα. Δεν με κυνηγάει ο κέρατα. Μύρισε λεφτά. Ναι, ναι, άμπρα. Με ξεβρακώνουνε σου λέω. Τώρα που δεν έχω πράγκο γιατί δεν με κυνηγάνε. Τι λέει τη γιαγιά της, ζήσανε τώρα 40. Τελικά, να κάνει σύσυξη αυτά, τα αφήνω εκεί όπως ήταν της απολύτας. Μου λέει τώρα η κυρία, μια διατηρημένη χριστιανή μου, μια ρητίδα δεν είχε προχωρήσει. Θα ήταν μέχρι 55-60 ετών, δεν τα παραπάνω. Λέει, είσαι έκλελο, δυστυχώς να μου πήρανε το σπίτι, και έχω για χρόνια, κυρία μου, τη λέω τώρα, γιατί μου είπε, τι τα κουβαλά, λέω, και οι θεοί ψήφονται στην ανάγκη. Αυτοί ήταν τα ρουχαλάκια μου, τα καυτάκια άλλαξα. Τέλος πάντων, να μην στα απολύω. Εκεί που μίλαγα, αισθάνθηκα το βλέφαρο να μην στο κλείσει. Τα ήμουνα κουρασμένη, αλλά όχι έτσι. Εγώ κοιμάμαι πολύ ελαφριά, εάν δεν ενοχλήσει κανείς. Κάνω έτσι αδερφούλα μου και κλάρνα το δευτερολέπτο με τέρμα. Δεν σηκωνόμουν ήρημάδα. Ξυπνά. Κάνω έτσι. Το ρολόι, να δω τι ώρα είναι. Ναι, δεν ήθελε η ρολόι. Μωρέ χριστιανοί μου, πώς δεν είχα ρολόι. Αυτές δεν σούφριζε. Ναι, αυτή το σούφριζε. Λοιπόν, αφού το σούφριζε, δεν είπα νύχτα, ήταν εντάξει. Και πάλι σε κλάρνα το δεύτερο, ναι. Παπ, κάνει το κεφάλι και πέφτει απάνω στα σακούλια. Και δεν θέλει. Δεν πήρα χαμπάρι, αδερφούλα μου. Πώς μου πήρε ολόκληρη τη τσάντα, γιατί αν ήταν καθαρή, θα έλεγε, συγγνώμη που σε ενοχλώ, αλλά κορίτσι μου, πρόσεχε, εγώ φεύγω, δεν είναι κανένα. Τη